νέα μέτρα ή όχι για την κάλυψη της τρύπας. Ακούσαμε από τον πρόεδρο του ΕΟΠΗ να λέει εχθές να μπει φόρος στο τσιγάρο ή ένας μόνιμος φόρος υπέρ του ΕΟΠΗ. Εκείνος έτσι βλέπει τη λύση του προβλήματος. Το πρόβλημα δεν είναι αυτή, ακούστε, το πρόβλημα αυτή τη στιγμή είναι η υπέρβαση του αριθμού των εξετάσεων. Επομένως λοιπόν θα ανακοινωθούν την επόμενη εβδομάδα, όταν συμφωνηθούν με την Τρόικα, μέτρα που στοχεύουν στο πρόβλημα. Για παράδειγμα θα σας πω δύο στοιχεία για να καταλάβετε. Όχι, φόροι θα επιβληθούν, άλλοι φόροι. Δεν είναι οι φόροι το πρόβλημα. Όχι, είναι τεράστιο πρόβλημα είναι. Όταν κάποιος πρέπει να ξέρει τις λεπτομέρειες. Πέρυσι το Φεβρουάριο, μα δεν το πάω για το φόρο, πέρυσι το Φεβρουάριο οι φυσιοθεραπευτές υπέβαλαν 350.000 φυσιοθεραπείες. Φέτος το Φεβρουάριο υπέβαλαν 510.000 φυσιοθεραπείες. Εάν έρθει η Τρόικα και πει για φόρο προκειμένου να μπορέσει. Δεν είναι αυτό στην ατζέντα μας τώρα. Πρέπει δεν και καλά να πούμε φόρο. Μα δεν το είπα εγώ, το είπα ο πρόεδρος του ΟΠΗ, σας λέω. Εντάξει, τώρα μιλάτε με τον αρμόδιο αναπληρωτή υπουργό. Έτσι, ναι, αλλά θέλω να σας πω ότι μόλις χθες τον άκουσα στον Α ή στο Sky και στο Βήμα FM να λέει ότι ένας μόνιμος φόρος, όπως για παράδειγμα ένας φόρος στο τσιγάρο. Κύριε Παπαδάκη, επειδή άρα στο μυαλό του έχει αυτό. Προσέξτε, είμαι προσεκτικός στο τι δηλώνω. Σας λέω ότι τους ασθενείς και τους ασφαλισμένους θα τους πάρουμε στην πλάτη μας. Δεν θα υποστούν ζημία και σας προαναγγέλω τώρα λοιπόν στο κλείσιμο ότι τις επόμενες μέρες, ίσως και από τα χείλη του Πρωθυπουργού, θα ανακοινωθούν μέτρα ανακούφισης των ασθενέστερων ομάδων και κατηγοριών ασθενών ως προς τις συμμετοχές. Δεν είναι μακάρι, σας το προαναγγέλω. Σε αυτή την κατεύθυνση είμαστε, γιατί όπου κερδίζουμε όπως το φάρμακο, επιστρέφουμε πίσω στον ελληνικό λαό μέρος του όφελους. Και αυτό γίνεται για πρώτη φορά ιστορικά. Κύριε Υπουργέ, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να σας ευχαριστήσουμε.